Άρη Φόντο. Γιατί έχω διαχωρίσει τη θέση μου, Νίκο. Να πας από τα ορζένια. Γιατί ντρέπεσαι, για μένα ντρέπεσαι. Γιατί, Νίκο μου, δεν θες να είμαστε στην ίδια ευθεία. Ανταγωνιστικός και με μένα, ρε Νικολάκη. Δεν είμαστε. Ναι, ρε Μάρα. Πάρε μου λίγο την Ναταλία. Είναι πάνω να κατέβει. Να κατέβει. Ωραία, και εμένα πάρτε μου το Θέμη. Το Γιωργατά. Γιατί έχει μπει ο Θέμης στην κουβέντα, ρε παιδιά, για ποιο λόγο? Γιατί και εγώ από εκεί που θα πάω, πρέπει να μιλάω με κάποιον. Θα σου μιλάνε όλοι. Θα πω εγώ τα καλύτερα. Θα πω εγώ κλαίω που φεύγει. Μη στεναχωριέστε. Φύγε μωράκι μου. Κοντά μας. Η τέλα σου. Εμένα θα με ξανασπρώξεις έτσι. Στο λέω απλά για να το ξέρεις. Άκου το τραγούδι. Άκου το. Παιδάκια, ηρεμία. Θα παρατάς και εσύ. Μαράκι, τι γίνεται όμως, ηρέμησε Πανσελινούλα. Λοιπόν, ένα αυτογραφικό τραγούδι, θα το ξαναπιάσω την αρχή. Λοιπόν, θα πω ένα αυτογραφικό τραγούδι, τώρα τους στίχους, γιατί θυμήθηκα μια ιστορία μου. Κάτι θα σας θυμίσει και εσάς το άσμα αυτό, αλλά εγώ θα τα πω. Κάθε βράδυ μπαίνεις στον ύπνο μου, σε βλέπω και έτσι ξέρω πως είσαι εδώ. Μακριά μου είσαι και ξέρω πως θα έρθεις κι όλο περιμένω εδώ. Φάεις εδώ, αλλά δεν είσαι εδώ και πιστεύω πως θέλω την Νικόλα γιατρό. Κι όταν σε δω βουλιάζω εγώ τη ζω Νικόλα, το δικό μου μικρό τιτανικό. Έχω μεγάλο ίστρο. Τι έγινε Νικολάκη, θα σε ταξίδεψα. Μια χαρά. Τι γαμιάτε. Είναι του κεφιού, το κανείς. Πώς και αποφάσισες να καταστρέψεις το τραγούδι αυτό? Νικόλα, τι εγώ καταστρέψεις, είπα, συγγνώμη, να το απογειώσεις. Σε παρακαλώ, δεν ξηγέσαι καλά τελευταία. Όχι, όχι, απλά βλέπω μια στροφή στην καριέρα σου. Είσαι έτοιμη? Ναι, κάνω τις δοκιμές μου. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι, Νικόλα, μου ήρθε σήμερα από οδηγούσα και θυμήθηκα την ιστορία μου. Οδηγείς μόνη, δεν έχεις οδηγό? Ακόμα όχι, θα γίνει κι αυτό. Λοιπόν, και οδηγούσα λοιπόν στην Αττική Οδό και σκεφτόμουν τότε πριν 10 χρόνια, όταν τα είχα τότε με το Μάκη το Γλίστρα. Το Μάκη το Γλίστρα? Γλίστρα. Το Μάκη Γλίστρας. Λοιπόν, είμαστε λοιπόν και πάμε περιοδία να περάσουμε με το καράβι Ρίο Αντίριο. Τότε που ήταν το φέρι το μπότ, περνούσαμε Ρίο Αντίριο. Λοιπόν. Και τώρα δεν έχει το φέρι μπότ? Δεν ξέρω, έχει τη γέφυρα τώρα. Έχει και το φέρι. Εγώ πάω με τη γεφυρίτσα. Λοιπόν, και είμαι τώρα μέσα στο φέρι μπότ και έχει κάτι κυματάρες, 9 μποφόρια, Νικόλα. Αλλά πήγες, Έχω μπανιάσει, έχω κυτρινήσει Απλά με μιλάνε. 9 μποφόρ δεν ξεδεύει το περιβάλλον. Εντάξει, μπορεί να έχει 7. Τι σόκαρες τώρα, τι σόκαρες. Ήταν το τελευταίο δρομολόγιο. Μα μπορεί ρε παιδιά να τη βρει και το μποφόρ καθώς πήγαινε. Να ξεκίνησε με 7 και να γίνει 9. Ναι. Λοιπόν, έχω κυτρινήσει, έτσι. Σου πάει όμως? Ο Μάκης ο Γλίστρας έχει πάει πάνω για αυτά παιδιές. Πρωί πήγατε ή βράδυ? Βραδάκι. Και πίνετε καφέ, τι ώρα κοιμάστε? Αφού δεν κοιμόμαστε, ξέρεις. Α, συγγνώμη. Λοιπόν, και είναι εκεί ένας μούτσος. Αρχίζω εγώ, δεν αντέχω, ξέρεις, ανακατεύομαι και τα σχετικά, συγγνώμη κιόλας. Πρώτε. Και αρχίζουν να γλιστράνε τα μάτια, πέφτουν οι βαλίτσες, γίνεται πανικός, Νικόλα. Είδαμε το χάρο με τα μάτια μας. Πότε το ακούσαμε στο δελτίο, ρε παιδί μου αυτό? Μπορεί, ήταν 10 χρόνια πριν, δεν ξέρω που ήσουν. Έχει βγει και η ρίζα, Νικόλα. Έχει βγει όλη η ρίζα. Λοιπόν, και ο Μούτσος, δεν θυμάμαι ούτε το όνομά του, προλάβαμε μέσα στη μισή ώρα να ζήσουμε ένα μεγάλο έρωτα σαν το Τιτανικό.
Καθώς έφευγε τα μάξι και η βαλίτσα. Με έσωσε μόνο εμένα, δηλαδή δεν ασχολήθηκε με κανέναν Ο άλλο. Γλίστρας πέθανε. Ο Γλίστρας έχασε τα ίχνη του, δεν έψαξα. Μάλιστα. Αυτά. Και από τότε είμαι με το Μούτσο. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραίο. Τι γίνεται. Τίποτα, είναι της γειτονιάς. Για πες, αυτό ήταν. Και είπα. Εξού και αποφάσισες να Να φτάσεις σε γράψω αυτό κι το εγώ σημείο. για τον Αν Μακούι, εκείνο το αγόρι, τώρα που με ξαναβλέπει, που και ο Θούκης δεν έχει αποφασίσει τι θα κάνει. Το Θούκι δεν είναι... Μιλάμε, θα στα ξαναπώ αυτά. Μάλιστα. Ωραία. Και Μας έχεις γι' Όπα. αυτό το λόγο έχω φέρει ένα ντουέτο. Όχι ρε φίλε, με τρελαίνεις. Έχω φέρει ντουετάκι. Θα το... Το τίποτα. δεις Νικόλα, θα σου σηκωθεί τρίχα. Μάλιστα, να το δούμε κι αυτό. Είσαι για μένα το φως του κόσμου. Σ' έχω στο νου μου σαν προσευχή. Ένα φίλι σου ακόμα δώσ' μου. Άι, Να χαρά είναι είναι δικιά κούκλα. μας κάθε στιγμή. Είσαι για μένα το φως του κόσμου. Να κι με κλώνεις κάθε βραδιά. Ενώ σου λέω μονάχα δώσ' μου. Θα με για σένα παντοτινά. Εγώ και εσύ πάντα μαζί. Ταξίδι πάμε κι όπου βγει. Τι ωραίο τραγούδι. Μια και σώμα, μια γροθιά. Και το φεγγάρι αγκάλια. Εγώ και εσύ πάντα μαζί. Παραδομένοι στο φίλι. Κάτω απ' τις κατροφέγγες. Μαζί θα γέμε σαν φωτιές. Κάθισες. Σχεδόν. Η Χαράβερα τόσο ωραία και καλοκαιρινή. Με Ο το- κύριος ιδιαίτερη φωνή είχε. Πολύ ωραία είναι, εγώ τους αγαπώ. Συνεργάστηκα και εγώ με τον κύριο σε ένα ντουέτο. Αλήθεια, πώς Έχω λέγεται. συνεργαστεί. Τάγκ. Χάρης. Κολλιάς. Σκέτο. Ναι, Α, μάλιστα. Α, δεν το λέει το όνομα του. Κάνει καριέρα ως Χάρης. Μάλιστα. Λοιπόν. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή τη σημερινή. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Περιμένουμε και τη Χρυσούλα όμως για τα κορίτσια κάτω Πιο παραπονιούνται. εύκολα θα έρθει η Χρυσούλα διαβάτη παρά αυτή. Πολύ ωραία. Να είσαι καλά. Γεια σου. Να είσαι καλά. Γεια σου. Έλα μην το συζητάς στο Πετρίδη. Στο Πετρίδη. Επειδή ταυτίστηκες. Επειδή ταυτίστηκες. Στον Έζο. Θέλω αυτή τη Στον τηλεόραση. Οικονομόπουλο που είπα αυτά στον Έζο. Ούτε κατά διάνοια. Τον Έζο. Το Χρήστο Νέζο. Congratulations, Χρήστο. Μπράβο. Τι κάνεις στη συλλογή σιγά σιγά. Γίνεται χαμός. Μαζεύεις τηλεοράσεις. Γίνεται χαμός. Θα σκοτωθείς. Θα σκοτωθείς. Θα σκοτωθείς. Καταγγελία σου. Δώσ' του κι άλλα.